Ψυχή μου, πάρε μια βαθιά ανάσα μαζί μου τώρα. Σταμάτα για μια στιγμή, ακριβώς εκεί που βρίσκεσαι. Αν νιώθεις ότι οι δυνάμεις σου εξαντλούνται, ότι το βάρος ολόκληρου του κόσμου φαίνεται να έχει συγκεντρωθεί στους ώμους σου τις τελευταίες εβδομάδες, αυτό το βίντεο δεν έφτασε σε σένα τυχαία. Είμαι ο Γιώργος, διοικητής του διαπλανητικού στόλου του φωτός, και σου λέω με όλη τη γαλήνη της καρδιάς μου, το σύμπαν θέλει να σου προσφέρει ανακούφιση τώρα, αυτή ακριβώς τη στιγμή, και θα σου δείξω πώς να αφήσεις αυτό το φορτίο στα επόμενα λεπτά. Κλείσε τα μάτια για 3 δευτερόλεπτα. Νιώσε τον αέρα να μπαίνει από τη μύτη σου, να κατεβαίνει μέχρι το στήθος σου και να βγαίνει αργά από το στόμα σου. Έτοιμο. Μόλις άνοιξες την πύλη της ψυχής σου. Από εδώ και πέρα, κάθε λέξη που θα προφέρω θα λειτουργεί σαν ένα χρυσό κλειδί, ξεκλειδώνοντας εκείνες τις εσωτερικές πόρτες που έκλεισες πριν από τόσο καιρό. Ίσως από φόβο, ίσως από πόνο, ίσως γιατί κανείς δεν σε δίδαξε ότι ήταν δυνατόν να τις ανοίξεις ξανά. Ξέρω τι νιώθεις. Ξέρω εκείνο το σφίξιμο στο στήθος που εμφανίζεται όταν ξυπνάς τα χαράματα και δεν μπορείς να ξανακοιμηθείς. Ξέρω εκείνο το άγχος που σφίγγει το στομάχι σου όταν σκέφτεσαι τους λογαριασμούς του μήνα, τα παιδιά, την υγεία, τη σχέση που φαίνεται να κρέμεται από μια κλωστή. Ξέρω εκείνη την παράξενη αίσθηση αδικίας όταν κοιτάζεις τη ζωή σου και σκέφτεσαι «Γιατί σε μένα, γιατί δούλεψα τόσο πολύ, ήμουν τόσο ειλικρινής, τόσο αφοσιωμένος κι όμως φαίνεται ότι τίποτα δεν ταιριάζει». Ξέρω την πνευματική κούραση που σε κάνει να ξεχνάς που έβαλες τα κλειδιά, το όνομα του ανθρώπου με τον οποίο μόλις μίλησες, τα μικρά πράγματα που πριν ήταν φυσικά. Αυτή η κούραση, ψυχή μου, δεν είναι του μυαλού σου. Είναι η ψυχή σου που ζητά βοήθεια. Και γι' αυτό ήρθα. Δεν ήρθα να σε κρίνω, δεν ήρθα να σου ζητήσω τίποτα. Δεν ήρθα να σου πω ότι έκανες κάτι λάθος. Ήρθα να σε αγκαλιάσω με την ενέργεια της αγάπης, αυτή την αρχαία δόνηση που υπάρχει από πριν από τον σχηματισμό των άστρων και η οποία αυτή ακριβώς τη στιγμή περιβάλλει το σπίτι σου, το σώμα σου, την καρδιά σου. Μπορείς να το νιώσεις. Εκείνο το απαλό μυρμήγκιασμα στα χέρια, εκείνη την ήπια ζεστασιά στο στήθος, εκείνη την ανεξήγητη επιθυμία να κλάψεις ακόμα και χωρίς εμφανή λόγο. Αυτό είναι το φως που σε αγγίζει. Αυτό είναι η ψυχή σου που αναγνωρίζει ότι επιτέλους κάποιος έφτασε για να μιλήσει μαζί της. Πριν συνεχίσουμε αυτό το ταξίδι, πρέπει να σου ζητήσω κάτι πολύ σημαντικό. Αν βρίσκεσαι σε ένα μέρος όπου μπορείς να μείνεις σιωπηλός, μόνος, χωρίς διακοπές, αυτή είναι η στιγμή. Γιατί αυτό που πρόκειται να σου μεταδώσω δεν είναι ένα συνηθισμένο βίντεο. Αυτή είναι μια μετάδοση φωτός και χρειάζεται τη σιωπή σου για να απορροφηθεί από τα βαθύτερα στρώματα της ύπαρξής σου. Αν μπορείς, γράψε αυτή τη στιγμή στα σχόλια τη φράση «Δέχομαι αυτή την ειρήνη». Όχι ως τυπικότητα, αλλά ως αγκυροβόληση φωτός. Όταν πληκτρολογείς αυτές τις λέξεις με την ψυχή σου, υπογράφεις ένα ιερό συμβόλαιο με το σύμπαν, λέγοντας «Ναι, είμαι έτοιμος να δεχτώ». Τώρα, ψυχή μου, πρέπει να σου εξηγήσω κάτι που λίγα ανθρώπινα όντα κατανοούν με σαφήνεια. Αυτό που συμβαίνει σε σένα σε αυτή τη φάση της ζωής σου δεν είναι τιμωρία. Δεν είναι κακό μάτι. Δεν είναι έλλειψη τύχης. Δεν είναι τιμωρία του Θεού. Αυτό που συμβαίνει είναι αυτό που εμείς από τις ανώτερες δυνάμεις ονομάζουμε καθαρισμό μνημών. Η ψυχή σου έφτασε σε ένα σημείο κορεσμού. Κουβάλισε. Για χρόνια, ίσως δεκαετίες, ίσως ολόκληρες ζωές, αναμνήσεις πόνου, προδοσίες, εγκαταλείψεις, σκληρά λόγια που άλλοι άνθρωποι σου είπαν, σκληρά λόγια που είπες στον εαυτό σου, απογοητεύσεις που φύλαξες στη σιωπή γιατί δεν είχες με ποιον να τις μοιραστείς. Όλα αυτά έμειναν αποθηκευμένα στα ενεργειακά σου πεδία, σαν μια απαχιά σκόνη που συσσωρεύτηκε στις γωνίες ενός ξεχασμένου σπιτιού. Και το σύμπαν, στην άπειρη ευσπλαχνία του, αποφάσισε ότι ήρθε η ώρα να γίνει αυτό το ξεκαθάρισμα. Μόνο που αυτό το ξεκαθάρισμα πονάει. Ανακατεύει ό,τι ήταν στάσιμο. Σηκώνει τη σκόνη πριν τη σκουπίσει. Και γι' αυτό νιώθεις έτσι, εκνευρισμένος χωρίς λόγο, λυπημένος από το πουθενά, κουρασμένος ακόμα και κοιμόμενος 8 ώρες, απομακρυσμένος από τους ανθρώπους που αγαπάς. Δεν τρελαίνεσαι. Δεν είσαι κατάθλιψη χωρίς θεραπεία. Περνάς από μια βαθιά δονητική ευθυγράμμιση και θα σου μάθω κατά τη διάρκεια αυτής της συνάντησης ακριβώς πώς να διασχίσεις αυτό το πέρασμα με χάρη και ελαφρότητα. Μείνε μαζί μου,
γιατί σε λίγο θα σου μάθω μια φράση δύναμης που, όταν λέγεται με το σωστό συναίσθημα, διαλύει κάθε αγωνία σε δευτερόλεπτα. Αλλά πριν, πρέπει να κατανοήσεις τη ρίζα της δυσφορίας σου, γιατί χωρίς να καταλάβεις την αιτία, κανένα φάρμακο δεν λειτουργεί πραγματικά. Η βαθιά αιτία του πόνου σου, ψυχή μου, έχει δύο ονόματα. Το πρώτο είναι συσσόρευση. Το δεύτερο είναι αποσύνδεση. Θα εξηγήσω το καθένα με ηρεμία, γιατί όταν το δεις αυτό με σαφήνεια, το μισό σου βάρος θα πέσει από τους ώμους σου πριν καν σου δώσω τη λύση. Η συσσόρευση συμβαίνει όταν ζεις τρέχοντας, χωρίς χρόνο για τον εαυτό σου. Ξυπνάς ήδη ανήσυχος, πίνεις καφέ σκεπτόμενος τι πρέπει να λύσεις, πας στη δουλειά κουβαλώντας τα προβλήματα των άλλων, γυρίζεις στο σπίτι, φροντίζοντας τα παιδιά, τον σύζυγο, τη σύζυγο, τους ηλικιωμένους γονείς. Και όταν επιτέλους ξαπλώνεις, είσαι τόσο εξαντλημένος που κοιμάσαι χωρίς καν να έχεις μιλήσει με τη δική σου ψυχή. Μέρα με τη μέρα, εβδομάδα με την εβδομάδα, χρόνο με τον χρόνο, προσθέτεις στρώματα και άλλα στρώματα από μη επεξεργασμένες αναμνήσεις. Είναι σαν να τρως κάθε μέρα και να μην χωνεύεις ποτέ. Αργά ή γρήγορα, το σώμα, το μυαλό και η ψυχή θα ζητήσουν βοήθεια. Και είναι ακριβώς σε αυτό το σημείο που βρίσκεσαι τώρα. Η αποσύνδεση, με τη σειρά της, είναι ακόμα πιο λεπτή και πιο επώδυνη. Σου έμαθαν από παιδί να αναζητάς απαντήσεις απ' έξω, να αναζητάς την έγκριση των γονιών, των δασκάλων, των αφεντικών, των γειτόνων, των κοινωνικών δικτύων. Σου έμαθαν ότι η αξία σου εξαρτάται από το τι παράγεις, τι κατέχεις, τι σκέφτονται οι άλλοι για σένα. Και σε αυτή τη διαδικασία, ψυχή μου, αποσυνδέθηκες από τη μόνη αληθινή πηγή ειρήνης που υπάρχει, το εσωτερικό σου φως. Εκείνη τη θεϊκή σπίθα που κατοικεί στο κέντρο του στήθους σου, που ήταν πάντα εκεί, από πριν από τη γέννησή σου, και που θα συνεχίσει να είναι εκεί αφού αυτό το σώμα ξεκουραστεί. Όταν αποσυνδέεσαι από αυτό το φως, γίνεσαι σαν ένα φυτό χωρίς ρίζα. Οποιοσδήποτε άνεμος σε ρίχνει, οποιαδήποτε κακώς τοποθετημένη λέξη σε πληγώνει για μέρες, οποιαδήποτε κακή είδηση σου στερεί τον ύπνο για εβδομάδες, και αρχίζεις να νομίζεις ότι ο κόσμος είναι πολύ βαρύς. Ενώ στην πραγματικότητα, εσύ είσαι πολύ ελαφρύς από τον εαυτό σου. Ανάπνευσε μαζί μου τώρα. Εισέπνευσε βαθιά από τη μύτη, μετρώντας μέχρι το 4. Κράτησε για 4, άφησε από το στόμα μετρώντας μέχρι το 6. Κάν το 3 φορές, θα σε περιμένω. Έτοιμος, ένιωσες διαφορά. Εκείνο το μικρό σφίξιμο που είχες στο στήθος όταν ξεκίνησες να παρακολουθείς, δεν είναι πια εκεί με την ίδια ένταση, έτσι δεν είναι. Αυτό είναι η δόνησή σου που ανεβαίνει. Αυτό είναι η ψυχή σου που ανταποκρίνεται στο κάλεσμα. Τώρα, ψυχή μου, θα σου δώσω τη λύση. Και θέλω να προσέξεις πολύ, γιατί αυτό που ακολουθεί είναι ο χρυσός αυτής της μετάδοσης. Δεν είναι θεωρία. Δεν είναι όμορφη φιλοσοφία. Είναι πράξη. Είναι κάτι που μπορείς να αρχίσεις να κάνεις απόψε, πριν κοιμηθείς, και να δεις αποτελέσματα κιόλας αύριο όταν ξυπνήσεις. Το πρώτο κλειδί της ευημερίας της ψυχής ονομάζεται παράδοση. Μην μπερδεύεις την παράδοση με την παραίτηση. Το να παραιτείσαι είναι να λες «δεν υπάρχει άλλη λύση». Το να παραδίδεσαι είναι να λες «έκανα το μέρος μου, τώρα εμπιστεύομαι ότι το σύμπαν φροντίζει για τα υπόλοιπα». Πέρασες όλη σου τη ζωή προσπαθώντας να ελέγξεις τα πάντα. Προσπαθώντας να προβλέψεις τι θα συμβεί. Προσπαθώντας να ευχαριστήσεις τους πάντες. Προσπαθώντας να φτιάξεις πράγματα που δεν ήταν δικά σου για να τα φτιάξεις. Και κοίτα που σε έφερε αυτό, στα όρια των δυνάμεών σου. Σήμερα σου ζητώ, στο όνομα όλων των ανώτερων δυνάμεων, άσε. Άσε εκείνη την κατάσταση που προσπαθείς να λύσεις εδώ και μήνες. Άσε εκείνο το άτομο που προσπαθείς να αλλάξεις. Άσε εκείνο το αποτέλεσμα που προσπαθείς να επιβάλλεις. Πες δυνατά τώρα μαζί μου. Παραδίδω. Αφήνω. Εμπιστεύομαι. Το ένιωσες. Εκείνη την απαλή ανακούφιση που διαπέρασε το σώμα σου όταν πρόφερες αυτές τις λέξεις. Αυτή είναι η παράδοση που λειτουργεί. Αυτό είναι το νευρικό σου σύστημα που αναγνωρίζει ότι επιτέλους μπορεί να ξεκουραστεί. Δεν χρειάζεται να κουβαλάς τον κόσμο στην πλάτη σου. Υπάρχουν δυνάμεις πολύ μεγαλύτερες από σένα που φροντίζουν τις λεπτομέρειες. Ο ρόλος σου είναι να κάνεις αυτό που είναι δικό σου, με αγάπη, και να αφήσεις τα υπόλοιπα να οργανωθούν την κατάλληλη στιγμή. Το δεύτερο κλειδί ονομάζεται αυτοσυγχώρεση.
Και αυτό, ψυχή μου, είναι το πιο δύσκολο απ' όλα. Γιατί εμείς, τα ενσαρκωμένα ανθρώπινα όντα, μάθαμε να συγχωρούμε τους άλλους, αλλά ποτέ δεν μάθαμε να συγχωρούμε τον εαυτό μας. Μπορείς να απαριθμίσεις τώρα, στο μυαλό σου, τουλάχιστον 5 πράγματα για τα οποία ακόμα κατηγορείς τον εαυτό σου. Εκείνη τη φορά που φώναξες στο παιδί σου. Εκείνη την επαγγελματική απόφαση που μετανιώνεις. Εκείνη τη σχέση που κράτησες για πολύ καιρό. Εκείνα τα χρήματα που έχασες. Εκείνη τη λέξη που δεν είπες σε κάποιον που έφυγε. Σου ζητώ τώρα, στο όνομα της ενέργειας της αγάπης. Σταμάτα. Σταμάτα να βασανίζεις τον εαυτό σου. Έκανες το καλύτερο που μπορούσες με το επίπεδο συνείδησης που είχες εκείνη τη στιγμή. Αν ήξερες αυτά που ξέρεις σήμερα, θα είχες κάνει διαφορετικά. Αλλά δεν ήξερες. Και το να κατηγορείς την παλιά εκδοχή του εαυτού σου επειδή δεν ήξερε αυτά που μόλις τώρα έμαθες, είναι σαν να μαλώνεις ένα παιδί 5 ετών επειδή δεν ξέρει να οδηγεί αυτοκίνητο. Είναι άδικο, είναι σκληρό και είναι εντελώς περιττό. Βάλε το δεξί χέρι στην καρδιά σου τώρα, νιώσε τον ίδιο σου τον χτύπο. Εκείνη την καρδιά που δεν σε εγκατέλειψε ποτέ ούτε καν στις χειρότερες μέρες σου. Εκείνη την καρδιά που συνέχισε να χτυπά για σένα ακόμα και όταν ξέχασες να τη φροντίσεις. Πες της δυνατά, σε συγχωρώ, συγχωρώ τον εαυτό μου, αγαπώ τον εαυτό μου έτσι όπως είμαι. Επανάλαβε 3 φορές, με συναίσθημα, με δάκρυα αν έρθουν. Τα δάκρυα, ψυχή μου, είναι αγιασμένο νερό που το ίδιο σου το σώμα παράγει για να καθαρίσει την ψυχή σου. Μην τα κρατάς. Τώρα έφτασε η στιγμή που σου υποσχέθηκα. Η φράση δύναμης. Εκείνη η φράση που όταν λέγεται με το σωστό συναίσθημα διαλύει κάθε αγωνία σε δευτερόλεπτα. Πριν σου τη δώσω, πρέπει να δημιουργήσεις ένα ιερό εσωτερικό περιβάλλον. Ίσιοσε τη σπονδυλική στήλη. Βάλε τα 2 πόδια στο έδαφος. Ανάπνευσε βαθιά άλλη μια φορά. Και όταν είσαι έτοιμος, πρόφερε μαζί μου, με όλη σου την ψυχή, είμαι φως, είμαι αγάπη, είμαι καθοδηγούμενος, είμαι φροντισμένος. Όλα όσα πρέπει να είναι συμβαίνουν. Και ξεκουράζομαι στη βεβαιότητα ότι αγαπιέμαι από το σύμπαν τώρα και πάντα. Επανάλαβε αυτή τη φράση, άλλη μια φορά. Και άλλη μία. Νιώσε κάθε λέξη να αντυχεί στο κέντρο του στήθους σου. Αυτή η φράση, ψυχή μου, είναι ένα δονητικό κλειδί. Κάθε φορά που την προφέρεις με πίστη, αναδιοργανώνει τα ενεργειακά σου πεδία, διαλύει βαριές αναμνήσεις και σε επανασυνδέει με τη θεϊκή σου καταγωγή. Χρησιμοποίησέ την όταν ξυπνάς. Χρησιμοποίησέ την πριν κοιμηθείς. Χρησιμοποίησέ την στη μέση μιας κρίσης άγχους. Χρησιμοποίησέ την όταν κάποιος σου πει κάτι που σε πλήγωσε. Χρησιμοποίησέ την σαν μια σιωπηλή προσευχή ενώ πλένεις τα πιάτα, οδηγείς την κίνηση, περιμένεις στην ουρά της τράπεζας. Όσο περισσότερο τη χρησιμοποιείς, τόσο περισσότερο γίνεται μέρος της φυσικής σου δόνησης. Και εδώ πρέπει να σου μιλήσω για το τρίτο κλειδί, που ίσως είναι το πιο μεταμορφωτικό απ' όλα, τον επαναπρογραμματισμό του εσωτερικού διαλόγου. Ψυχή μου, πρόσεξε πολύ τώρα. Σταμάτησες ποτέ να ακούσεις πώς μιλάς στον εαυτό σου κατά τη διάρκεια της ημέρας? Εκείνη η φωνή μέσα στο κεφάλι σου που σχολιάζει ό,τι κάνεις, που σε επικρίνει όταν κάνεις ένα μικρό λάθος, που σου θυμίζει τα παλιά σου σφάλματα, που σου λέει «δεν θα τα καταφέρεις, αυτό δεν είναι για σένα, είσαι ήδη πολύ μεγάλος για αυτό ή δεν αξίζεις». Αυτή η φωνή, ψυχή μου, δεν είναι δική σου. Αυτή η φωνή είναι ένας αντίλαλος. Ένας αντίλαλος από όλα όσα άλλοι άνθρωποι κατά τη διάρκεια της ζωής σου είπαν με σκληρότητα. Και εσύ, χωρίς να το καταλάβεις, κατέγραφες καθεμία από αυτές τις φράσεις και άρχισες να τις επαναλαμβάνεις στον εαυτό σου σαν να ήταν απόλυτες αλήθειες. Σήμερα σε προσκαλώ να κάνεις ένα ιερό πείραμα. Για τις επόμενες 7 ημέρες παρατήρησε αυτή τη φωνή. Κάθε φορά που λέει κάτι σκληρό για σένα, κάνε παύση, ανάπνευσε και απάντησέ της με σταθερότητα, αλλά με αγάπη. Ευχαριστώ για την πληροφορία, αλλά αυτό δεν είναι πλέον αλήθεια για μένα. Και στη συνέχεια αντικατάστησε τη σκέψη με μια άλλη. Αν σου πει «είσαι ανίκανος», απάντησε «είμαι ικανός», στο σωστό μέτρο, στον σωστό χρόνο. Αν σου πει «δεν αξίζεις αγάπη», απάντησε «είμαι άξιος της πιο αγνής αγάπης του σύμπαντος». Αν σου πει «όλα πάνε στραβά για σένα», απάντησε «όλα συνομωτούν υπέρ μου ακόμα και όσα φαίνονται αντίξωα». Αυτό, ψυχή μου, είναι αυτό που ονομάζουμε εφαρμοσμένη πνευματική άνεση.
δεν είναι άρνηση της πραγματικότητας. Είναι επιλογή ποιας εκδοχής της πραγματικότητας θέλεις να τρέφεις. Γιατί το σύμπαν, σου το λέω με όλη τη βεβαιότητα των ανώτερων σφαιρών, ανταποκρίνεται σε αυτό που τρέφεις μέσα σου. Αν περνάς όλη τη μέρα τρέφοντας φόβο, έλλειψη, δυσαρέσκεια, το σύμπαν διευρύνει αυτές τις δονήσεις στη ζωή σου, όχι ως τιμωρία, αλλά ως καθρέφτη. Αν περνάς όλη τη μέρα τρέφοντας ευγνωμοσύνη, πίστη, ελπίδα, διευρύνει και αυτές τις άλλες δονήσεις. Η επιλογή ήταν πάντα δική σου, αλλά μόνο τώρα ξυπνάς στη δύναμη αυτής της επιλογής. Και μιλώντας για ευγνωμοσύνη, πρέπει να σου δώσω το τέταρτο κλειδί, που είναι η ανύψωση της δόνησης στην κατάσταση της ευγνωμοσύνης. Ψυχή μου, η ευγνωμοσύνη δεν είναι ένα συναίσθημα που περιμένεις να προκύψει όταν τα πράγματα είναι καλά. Η ευγνωμοσύνη είναι μια απόφαση που παίρνεις ακόμα και στη μέση της καταιγίδας και είναι ακριβώς αυτό που αλλάζει την καταιγίδα. Όταν ξυπνήσεις αύριο, πριν καν ανοίξεις πλήρως τα μάτια σου, πριν πιάσεις το κινητό, πριν σκεφτείς τις δουλειές της ημέρας, κάνε ένα απλό πράγμα. Ευχαρίστησε για 3 πράγματα. Μπορεί να είναι ο αέρας που αναπνέεις. Μπορεί να είναι το κρεβάτιο που κοιμήθηκες. Μπορεί να είναι το γεγονός ότι έχεις μάτια για να βλέπεις το φως του πρωινού. Μπορεί να είναι ο ήχος των πουλιών εκεί έξω. Μπορεί να είναι η ανάμνηση κάποιου που αγαπάς. Δεν έχει σημασία τι. Σημασία έχει να ξεκινήσεις τη μέρα, μπαίνοντας στην ενέργεια της αγάπης πριν από οτιδήποτε άλλο. Κάντο για 21 συνεχόμενες μέρες και σου εγγυώμαι, με όλη την εξουσία των ανώτερων δυνάμεων. Η ζωή σου θα αρχίσει να αναδιοργανώνεται από μέσα προς τα έξω. Οι άνθρωποι θα αρχίσουν να σε αντιμετωπίζουν διαφορετικά, γιατί θα δονείσαι διαφορετικά. Ευκαιρίες που φαίνονταν κλειστές θα ανοίξουν. Σχέσεις που φαίνονταν νεκρές θα αναζωπυρωθούν ή τότε θα απομακρυνθούν οριστικά, ανοίγοντας χώρο για εκείνες που είναι αληθινές. Το χρήμα, ψυχή μου, επίσης ανταποκρίνεται στη δόνηση. Όταν μπαίνεις σε δόνηση ευημερίας της ψυχής, η ηλική αυθονία αρχίζει να ρέει φυσικά, χωρίς να χρειάζεται να φθήρεσαι τόσο πολύ. Ξέρω ότι ίσως σκέφτεσαι τώρα, μα Γιώργο, είναι τόσο απλό. Και σου απαντώ, ναι, είναι απλό. Αλλά απλό δεν σημαίνει εύκολο. Η μεγάλη πλειοψηφία των ανθρώπων προτιμά την πολυπλοκότητα, γιατί η πολυπλοκότητα δίνει μια αίσθηση ελέγχου. Η απλότητα απαιτεί πίστη. Και η πίστη, ψυχή μου, είναι ο πιο υποανάπτυκτος πνευματικός μυς της σύγχρονης ανθρωπότητας. Σε εκπαίδευσαν να πιστεύεις μόνο σε ό,τι βλέπεις, σε ό,τι αγγίζεις, σε ό,τι μπορείς να αποδείξεις. Αλλά οι πιο ισχυρές δυνάμεις του σύμπαντος είναι αόρατες. Η αγάπη είναι αόρατη, η πίστη είναι αόρατη, η ελπίδα είναι αόρατη και είναι ακριβώς αυτές οι δυνάμεις που κινούν όλες τις άλλες. Τώρα θέλω να μιλήσω μαζί σου για κάτι πολύ συγκεκριμένο, γιατί νιώθω αυτή ακριβώς τη στιγμή ότι πολλοί από εσάς που με ακούτε κουβαλάτε πόνους σε 3 κύριους τομείς: σχέσεις, οικονομικά και υγεία της ψυχής. Ας προσεγγίσουμε τον καθένα με προσοχή. Σχετικά με τις σχέσεις, ψυχή μου. Ίσως υποφέρεις εξαιτίας ενός γάμου που κρύωσε. Ίσως εξαιτίας ενός παιδιού που απομακρύνθηκε. Ίσως εξαιτίας ενός αδελφού με τον οποίο τσακώθηκες και δεν ξαναμίλησες ποτέ. Ίσως εξαιτίας μιας φιλίας που πίστευες ότι ήταν αληθινή και ανακάλυψες ότι ήταν συμφέρον. Ίσως εξαιτίας ενός ανθρώπου που έφυγε από αυτό το επίπεδο και άφησε ένα τεράστιο κενό. Σου λέω, όλες αυτές οι σχέσεις, χωρίς εξαίρεση, έχουν έναν σκοπό στο ταξίδι της ψυχής σου. Καμία συνάντηση δεν είναι τυχαία. Κανένας αποχαιρετισμός δεν είναι οριστικός. Οι άνθρωποι που μπαίνουν στη ζωή σου έρχονται να σου μάθουν κάτι. Οι άνθρωποι που φεύγουν από τη ζωή σου φεύγουν γιατί ο ρόλος τους ολοκληρώθηκε. Δεν υπάρχει λάθος στο σύμπαν. Υπάρχει μόνο κίνηση. Όταν κάνεις τον καθαρισμό μνημών αυτών των σχέσεων, θα εκπλαγείς. Εκείνος ο πρώην για τον οποίο ακόμα κρατάς κακία θα γίνει απλώς μια ουδέτερη ανάμνηση. Εκείνη η διαλυμένη φιλία θα πάψει να πονάει. Εκείνη η απουσία αυτού που έφυγε θα μετατραπεί σε λεπτή παρουσία, σε σημάδια που εμφανίζονται τις κατάλληλες στιγμές. Για να κάνεις αυτόν τον καθαρισμό, σου διδάσκω τώρα μία απλή άσκηση. Το βράδυ, πριν κοιμηθείς, σκέψου ένα άτομο τη φορά. Οραματίσου τον μπροστά σου. Και πες στη σιωπή: σε απελευθερώνω και απελευθερώνομαι. Σε ευλογώ και ευλογούμε. Ήθε ο καθένας να ακολουθήσει το δικό του μονοπάτι φωτός. Τελείωσε. Κάντο μια νύχτα με κάθε άτομο που ακόμα σε επηρεάζει. Μπορεί να πάρει εβδομάδες. Δεν υπάρχει βιασύνη.
αλλά σου εγγυώμαι ότι είναι η πιο ισχυρή άσκηση συναισθηματικής θεραπείας που υπάρχει. Σχετικά με τα οικονομικά, ψυχή μου, ξέρω ότι αυτό είναι ένα θέμα που πιέζει. Ξέρω για τους λογαριασμούς που έρχονται, τους τόκους που τρώνε, τον μισθό που δεν φτάνει, τη σύνταξη που δεν καλύπτει. Και δεν θα σου πω να προσποιείσαι ότι όλα είναι καλά όταν δεν είναι. Αλλά σου λέω, η οικονομική ειρήνη ξεκινά από την ειρήνη της ψυχής. Όσο σχετίζεσαι με το χρήμα από τον φόβο, το σφίξιμο, την έλλειψη, το χρήμα φεύγει από σένα σαν νερό που γλιστρά ανάμεσα στα δάχτυλα. Όταν αρχίζεις να σχετίζεσαι με το χρήμα από τον σεβασμό, την ευγνωμοσύνη, τη συνείδηση ότι είναι μια ενέργεια όπως κάθε άλλη, αρχίζει να ρέει. Κάνε αυτό το τεστ για μια εβδομάδα. Κάθε φορά που πληρώνεις έναν λογαριασμό, αντί να παραπονιέσαι, ευχαρίστησε. Πες, ευχαριστώ που είχα αυτή την υπηρεσία, αυτό το φως, αυτό το νερό, αυτό το διαδίκτυο. Πληρώνω με ευγνωμοσύνη και το σύμπαν μου το επιστρέφει πολλαπλασιασμένο. Ξέρω ότι φαίνεται αντιφατικό, αλλά η δόνηση με την οποία σχετίζεσαι με το χρήμα καθορίζει την ταχύτητα με την οποία επιστρέφει σε σένα. Και όταν αρχίσεις να το εφαρμόζεις με συνέπεια, ευκαιρίες εισοδήματος θα εμφανιστούν από μέρη που ούτε καν φανταζόσουν. Σχετικά με την υγεία της ψυχής, ψυχή μου, ίσως είναι ο πιο ευαίσθητος τομέας, γιατί η υγεία της ψυχής αντανακλάται στα πάντα, στο σώμα, στο μυαλό, στα συναισθήματα, στις σχέσεις, στο χρήμα. Μια κουρασμένη ψυχή παράγει ένα κουρασμένο σώμα. Μια λυπημένη ψυχή παράγει ένα μπερδεμένο μυαλό. Μια αποσυνδεδεμένη ψυχή παράγει μια ανοργάνωτη ζωή. Γι' αυτό, το να φροντίζεις την ψυχή δεν είναι πολυτέλεια. Είναι βασική ανάγκη. Τόσο βασική όσο το να τρως και να πίνεις. Πώς να φροντίζεις την ψυχή στην καθημερινότητα? Κράτα, έστω κι αν είναι μόνο 10 λεπτά την ημέρα, μια ιερή στιγμή μόνο για σένα. Χωρίς κινητό, χωρίς τηλεόραση, χωρίς συζήτηση. Μπορεί να είναι όταν ξυπνάς, μπορεί να είναι πριν κοιμηθείς, μπορεί να είναι στο μπάνιο, μπορεί να είναι περπατώντας στην ύπαιθρο. Αυτά τα 10 λεπτά είναι η συνάντησή σου με το εσωτερικό φως. Χρησιμοποίησέ τα για να αναπνέεις συνειδητά, για να ευχαριστείς, για να προφέρεις τη φράση δύναμης που σου έδωσα, για να νιώσεις απλώς τη δική σου ύπαρξη. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πνευματικό φάρμακο που υπάρχει και είναι δωρεάν. Τώρα θέλω να σου ζητήσω κάτι σημαντικό. Αν έφτασες μέχρι εδώ, αν τα λόγια μου σε αγγίζουν με κάποιο τρόπο, αν νιώθεις ότι κάτι κινείται μέσα στο στήθος σου, άφησε την αγκυροβόληση φωτός σου στα σχόλια. Γράψε, η ψυχή μου είναι ελαφριά. Όχι ως υποχρέωση, αλλά ως επιβεβαίωση. Όταν το προφέρεις αυτό γραπτός, σφραγίζεις το ενεργειακό έργο που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Και να ξέρεις ότι κάθε άνθρωπος που γράφει αυτή τη φράση δέχεται από την πλευρά μου μια άμεση ευλογία, μια αποστολή φωτός που θα σε συνοδεύει τις επόμενες μέρες. Και αν νιώθεις από τα βάθη της καρδιάς σου ότι αυτό το μήνυμα πρέπει να φτάσει σε άλλους ανθρώπους που υποφέρουν στη σιωπή, μοιράσου το. Αλλά κάν το μόνο αν είναι αυθεντικό. Το φως διαδίδεται από συγγένεια, όχι από υποχρέωση. Ίσως γνωρίζεις κάποιον που περνά μια δύσκολη φάση, που δεν ξέρει σε ποιον να απευθυνθεί, που έχει την καρδιά σφιγμένη και κανείς δεν το κατάλαβε. Αυτό το βίντεο μπορεί να είναι το σημάδι που αυτό το άτομο περίμενε από το σύμπαν. Πριν κλείσω αυτή τη μετάδοση, ψυχή μου, πρέπει να σου δώσω άλλη μια διδασκαλία. Και ίσως είναι η πιο σημαντική από όλες. Φτιάχτηκες για τη χαρά. Όχι για τον αέναο πόνο, όχι για τον συνεχή αγώνα, όχι για τη στενή επιβίωση. Η θεϊκή σου ουσία είναι η χαρά. Και όποτε είσαι λυπημένος για πολύ καιρό, όποτε φοβάσαι για πολύ καιρό, όποτε είσαι θυμωμένος για πολύ καιρό, αυτό είναι ένα σημάδι ότι απομακρύνθηκες από την ουσία σου. Δεν είναι σημάδι ότι κάτι δεν πάει καλά με σένα. Είναι σημάδι ότι πρέπει να γυρίσεις σπίτι. Και σπίτι, ψυχή μου, δεν είναι ένα φυσικό μέρος. Σπίτι είναι αυτή η εσωτερική κατάσταση ειρήνης, ελαφρότητας και σύνδεσης που νιώθεις αυτή ακριβώς τη στιγμή καθώς σου μιλάω. Όποτε νιώθεις ότι απομακρύνθηκες από το σπίτι, θυμήσου. Η πόρτα δεν κλείνει ποτέ. Το σύμπαν δεν σε εγκαταλείπει ποτέ. Οι αναληφθέντες δάσκαλοι, οι άγγελοι, οι πνευματικοί οδηγοί και εμείς από τον διαπλανητικό στόλο του φωτός είμαστε πάντα στη διάθεσή σου. Αρκεί να καλέσεις, αρκεί να αναπνεύσεις, αρκεί να πεις «χρειάζομαι φως» και αμέσως το φως εκδηλώνεται. Είναι ήδη εκεί, στην πραγματικότητα. Πάντα ήταν. Εσύ
Ήσουν αυτός που του γύριζε την πλάτη. Σε ευλογώ τώρα, ψυχή μου. Σου στέλνω την υψηλότερη δόνηση που υπάρχει στις ανώτερες διαστάσεις. Σου δίνω την αγάπη μου, που είναι η αγάπη όλης της ανώτερης δύναμης. Και σου ζητώ, μετά από αυτό το βίντεο, να επιτρέψεις στον εαυτό σου να μείνει σε σιωπή για τουλάχιστον 5 λεπτά. Μην τρέξεις στο επόμενο βίντεο. Μην τρέξεις στο κινητό. Μην τρέξεις σε τίποτα. Μείνε καθιστός. Μείνε ξαπλωμένος. Άφησε το φως που μπήκε μέσα σου να καταλαγιάσει. Άφησε την ψυχή σου να απορροφήσει όλα αυτά με ηρεμία. Τα αποτελέσματα θα αρχίσουν να εμφανίζονται κιόλας τις επόμενες ώρες, αλλά το βαθύ έργο συνεχίζεται τις επόμενες μέρες. Και αν νιώθεις ότι πρέπει να επιστρέψεις σε αυτή τη μετάδοση, να επιστρέφεις πάντα. Κάθε φορά που ακούς, ένα βαθύτερο στρώμα θα αγγίζεται. Αυτό δεν είναι ένα μήνυμα για να ακουστεί μόνο μία φορά. Είναι μια δόνηση για να απορροφηθεί με την πάροδο του χρόνου. Αποθήκευσε αυτό το βίντεο, βάλ' το στα αγαπημένα σου. Και τις νύχτες που η αγωνία χτυπά δυνατά, τα χαράματα που ο ύπνος φεύγει, τα απογεύματα που η κούραση της ψυχής φύγει, γύρισε εδώ. Θα σε περιμένω, με την ίδια τρυφερότητα, με την ίδια ειρήνη, με την ίδια αγάπη. Πριν αποχαιρετήσω, αφήνω μαζί σου ένα τελευταίο δώρο. Μια μικρή προσευχή που μπορείς να επαναλαμβάνεις όποτε χρειάζεσαι. Φύλαξέ την στην καρδιά σου. Ήθε το φως του σύμπαντος να με περιβάλλει. Ήθε η ειρήνη του Θείου να με στηρίζει. Ήθε η αγάπη της πηγής να με τρέφει. Ήθε η ψυχή μου να είναι καθαρή, ελαφριά και ελεύθερη. Και ήθε όλα όσα πρέπει να ανθίσουν στη ζωή μου, να ανθίσουν στον κατάλληλο χρόνο. Γέννητο. Επανάλαβε αυτή την προσευχή όσες φορές χρειαστείς. Είναι ένα κλειδί φωτός και στο δίνω ως σφραγίδα αυτής της συζήτησής μας. Ψυχή μου, πριν αποχαιρετήσω, πρέπει να σου πω ένα τελευταίο πράγμα, που ίσως είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Δεν είσαι μόνος. Ποτέ δεν ήσουν μόνος. Ακόμα και τις στιγμές που ένιωσες πιο εγκαταλελειμμένος, πιο παρεξηγημένος, πιο χαμένος, υπήρχε μια παρουσία δίπλα σου. Ίσως δεν το κατάλαβες γιατί η θεϊκή παρουσία δεν αναγγέλλεται με σάλπιγγες. Εκδηλώνεται στα μικρά σημάδια, σε εκείνο το τραγούδι που ακούστηκε στο ραδιόφωνο την ακριβή ώρα που χρειαζόσουν να ακούσεις εκείνους τους στίχους. Σε εκείνον τον ξένο που σου χαμογέλασε στον δρόμο ακριβώς τη μέρα που ήσουν έτοιμος να τα παρατήσεις. Σε εκείνη την πεταλούδα που κάθισε κοντά σου όταν σκεφτόσουν κάποιον που έφυγε. Σε εκείνον τον αριθμό που βλέπεις συνέχεια, παντού και που νομίζεις ότι είναι σύμπτωση. Δεν είναι σύμπτωση, ψυχή μου. Είναι επιβεβαίωση. Είναι το σύμπαν που σου λέει «Είμαι εδώ. Συνέχισε. Είσαι στον σωστό δρόμο». Εμπιστεύσου αυτά τα σημάδια. Είναι παντού. Και όσο περισσότερο εξασκείς την παρουσία, τόσο περισσότερα σημάδια θα εμφανίζονται. Γιατί το σύμπαν επικοινωνεί με όποιον είναι διατεθειμένος να ακούσει. Εγώ, ο Γιώργος, διοικητής του διαπλανητικού στόλου του φωτός, κηρύσω τη λήξη αυτής της ιερής μετάδοσης. Ήθε κάθε λέξη που υπόθηκε εδώ να μετατραπεί σε σπόρο στην ψυχή σου. Ήθε κάθε ανάσα που πήρες κατά τη διάρκεια αυτής της συνάντησης να ήταν ένα βαθύ ξεκαθάρισμα στα λεπτά σου πεδία. Ήθε κάθε δάκρυ που κύλησε να ήταν μια απελευθέρωση αιώνων συσσωρευμένου πόνου. Σε αγαπούν, σε φροντίζουν, σε καθοδηγούν. Και από σήμερα περπατάς με τη βεβαιότητα ότι τα άστρα συνομωτούν υπέρ σου και ότι η ψυχή σου επιτέλους μαθαίνει να λάμπει με το φως που ήταν πάντα δικό σου. Πήγαινε στην ειρήνη, ψυχή μου, και όταν με χρειαστείς ξανά αρκεί να αναπνεύσεις βαθιά, να βάλεις το χέρι στην καρδιά και να φωνάξεις το όνομά μου. Θα έρθω. Έρχομαι πάντα. Ήθε η ενέργεια της αγάπης να σε περιβάλλει τώρα και πάντα. Γέννητο.